Η πιο συχνή σκέψη όταν ακούς συνειδιοκτησία σκάφους είναι μία. Και πώς μοιράζεται ο χρόνος? Στην Owners, ο χρόνος σου δεν μοιράζεται πρόχειρα. Λειτουργεί με σύστημα. Υπάρχει ημερολόγιο 2 ετών μπροστά. Μπορείς να κλείσεις από λίγες ημέρες έως και μήνες πριν. Έχεις προκαθορισμένες, προγραμματισμένες εξόδους που μπορείς να εξασφαλίσεις νωρίς. Αλλά και απεριόριστες κρατήσεις τελευταίας στιγμής όταν προκύψει έτσι μια αυθόρμητη διάθεση. Υπάρχουν συγκεκριμένες ειδικές ημερομηνίες μέσα στη χρονιά, όπως αργίες και μεγάλες καλοκαιρινές περίοδοι, στις οποίες ο κάθε ιδιοκτήτης έχει διασφαλισμένη πρόσβαση. Όλα γίνονται μέσα από την εφαρμογή. Βλέπεις διαθεσιμότητα, τροποποιείς σε δευτερόλεπτα αν αλλάξει το πρόγραμμά σου. Ούτε στα τηλεφωνήματα θα είσαι όλη μέρα για να το οργανώσεις, ούτε θα υπάρχουν μπερδέματα με διπλές κρατήσεις. Το καλοκαίρι δεν είναι αγώνας δρόμου για τις καλές ημερομηνίες. Γνωρίζεις ότι οι αργίες και οι περίοδοι υψηλής ζήτησης μοιράζονται δίκαια. Ξέρεις ότι αν αλλάξει το πρόγραμμά σου, το αλλάζεις εύκολα. Αυτό σου δίνει ηρεμία. Και όταν υπάρχει ηρεμία, μπορείς απλά να σκέφτεσαι το επόμενο νησί.